Και τώρα αρχίζει και μετράει. Πάρε το πάρκο. Μισό λεπτό τώρα. Κοίτα λίγο αυτό που είναι σαν λεωφορείο έτσι που παίρνεις κόσμο μέσα. Τι ωραία, ναι. Το βλέπεις το κόκκινο. Ναι, που κάνεις έτσι και βλέπεις το Παρίσι από πάνω. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Τώρα πάμε από εδώ. Κοίτα τη σειρά που είχε να ανέβεις, Έχει με σκάλες ή και ασανσέρα μας. Με σκάλες ανέβαινε οι περισσότεροι. Πού είσαι? Νάντι η Μάρια. Θα πάμε μέχρι κάτω. Νάντι και η Τσούκη. Θα πάμε μέχρι κάτω. Πάρτε τώρα. Γιατί συνεχίζει αυτό. Λάψε και αυτό. Λοιπόν, ο Ζήνητης, η Νίκη, κάθονται εδώ. Γεια σου μωρό μου. Λοιπόν, αυτό το πάρκο εδώ πέρα είναι φοβερό. Είναι πανέμορφο. Ξαπλώνει ο κόσμος εκεί. Τρέχουνε, κάνει γυμναστική κτλ. Έτσι. Οπ, πάει το λεωφορείο. Λοιπόν, τι άλλο. Το πάρκο αυτό συνεχίζει και προς τα μέσα από εκεί. Βέβαια τώρα δεν φαίνεται. Τι θέλει η Νίκη? Μιλάω πιο δυνατά. Λοιπόν, όπως και από εδώ, πολλοί κόσμος. Πάρα πολύ. Υπάρχουν κάτι κόκκινα λεωφορεία που είναι πέρα, δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα, και ένα κίτρινο που έφυγε. Εκεί σου κάνει γύρω από το τέτοιο. Εδώ μέσα στο Παρίσι σου κάνει γύρω με αυτά. Τα λεωφορεία τα κόκκινα και ανεβαίνεις επάνω και είναι λεωφορεία ανοιχτά. Άμα είναι θα πάμε να ανέβουμε, να δούμε. Θα κάνουμε άλλο δρομολογία. Λοιπόν. Θα ανέβω πρώτα εδώ μια. Πάμε να ανέβουμε στον πύργο. Ναι, και πρέπει να ανέβουμε πρώτα στον πύργο. Πάμε στο ασανσέρ. Να ανέβουμε πιο γρήγορα. Όχι ρε, εγώ λέω με τις σκάλες είναι πιο ωραία. Το βλέπεις σιγά. Το βράδυ με τις σκάλες. Πάμε. Δεν έχουμε χρόνο. Οκ. Πάμε τώρα για να ανέβουμε το ασανσέρ και μετά... Δεν πήγανε 180. Όχι, δεν έχει πάει 180. Λοιπόν, πάμε τώρα να ανέβουμε στο πύργο. Για να ανέβεις στο πύργο είναι μια μεγάλη